Χορηγός εκπομπής. Σύνδεσμος Βιομηχανιών Στερεάς Ελλάδας. Πυλώνας ανάπτυξης για την περιφέρεια και τη χώρα. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Business Plan. Σήμερα στο τραπέζι μας έχουμε τη μεγάλη εικόνα και την πράξη των ελληνικών εξαγωγών. Μαζί μας στο στούντιο είναι ο Γενικός Διευθυντής του Αγροτικού Ελαιοργικού Συνεταιρισμού Στυλίδας, ο κύριος Χρήστος Καραδήμος. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και σε σύνδεση έχουμε τον κύριο Αλκιβιάδη Καλαμπόκη, πρόεδρο του Πανελληνίου Συνδέσμου Εξαγωγέων και CEO της Great Exhibitions. Κύριε Καλαμπόκη, καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για την ευκαιρία που μου δίνετε να κάνω μια ωραία συζήτηση. Θα συζητήσουμε σήμερα για το παρόν αλλά και το μέλλον των εθνικών μας προϊόντων, και του ελαιολάδου φυσικά και της επιτραπέζιας ελιάς. Βρισκόμαστε, να πούμε, σε ένα κομβικό σημείο όπου η Ευρώπη υπογράφει συμφωνίες με τη Λατινική Αμερική και την Ινδία, την ώρα που οι ΗΠΑ πιέζουν με δασμούς και η Μέση Ανατολή φλέγεται ανεβάζοντας το κόστος των μεταφορών. Οπότε θα ήθελα να ξεκινήσουμε αμέσως αυτή τη συζήτηση για να δούμε πώς αυτές οι παγκόσμιες τεκτονικές αλλαγές επηρεάζουν τελικά τον Έλληνα παραγωγό και την ελληνική επιχείρηση. Και πραγματικά έχουμε να ακούσουμε και πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία, κύριε Καλαμπόκη. Να ξεκινήσουμε από το βασικό, να δούμε το πώς αντιδράει η αγορά, πώς έκλεισαν οι εξαγωγές της χώρας το 2025 και να δούμε φυσικά και πώς πορευόμαστε για το πρώτο τρίμηνο του 2026. Ένα πρώτο σύντομο σχόλιο θα ήθελα μόνο πριν ξεκινήσουμε την ανάλυση σας από εσάς και από τον κύριο Καραδήμο για αυτή τη συζήτηση και για την κρισιμότητα της στιγμής. Να ξεκινήσω, κύριε Καραδήμο, με εσάς και μετά και ο κύριος Καλαμπόκης που θα μας αναπτύξει και τα στοιχεία. Σε ό,τι αφορά τις εξαγωγές, προφανώς τα ελληνικά προϊόντα εξαρτώνται πάρα πολύ από τις ξένες αγορές. Άρα, οτιδήποτε γίνεται στις εξωτερικές αγορές επηρεάζει την ελληνική οικονομία, επηρεάζει σε ό,τι αφορά τα αγροτικά προϊόντα, επηρεάζει τους Έλληνες παραγωγούς και βλέπουμε δυστυχώς ότι η κατάσταση είναι εξαιρετικά μπερδεμένη σε διεθνές επίπεδο και σίγουρα όλα αυτά έχουν αντίκτυπο και στη δικιά μας δραστηριότητα. Είναι μια νέα πραγματικότητα όλο αυτό που ζούμε, μπαίνουν νέες βάσεις και νέες ισορροπίες, έτσι. Έτσι ακριβώς. Είναι πράγματα τα οποία δεν τα έχουμε ξαναζήσει. Έχουμε δύο πολέμους στη γειτονιά μας. Προσπαθούν οι ελληνικές επιχειρήσεις και νομίζω σε μεγάλο βαθμό ανταποκρίνονται με επιτυχία σε όλες αυτές τις προκλήσεις. Θα τα δούμε όλα. Κύριε Καλαμπόκη, θα ήθελα έτσι να μας δώσετε μια γενική πρώτα απ' όλα εικόνα ως προς όλο αυτό το περιβάλλον και τις προκλήσεις των ελληνικών επιχειρήσεων. Εσείς το βλέπετε και από τη μεριά του ανθρώπου που μιλά σε καθημερινή βάση, λόγω και της Great Exhibitions, αλλά και λόγω του θεσμικού σας ρόλου με τις επιχειρήσεις. Συμφωνώ με τον κύριο Καραδήμο αρχικά και με εσάς ότι βρισκόμαστε σε μια περίοδο που πραγματικά αυτά που συμβαίνουν στην ευρύτερη περιοχή είναι γεγονότα πρωτόγνωρα για μας. Υπάρχουν πολεμικές σειράξεις σε εξέλιξη που έχουν δημιουργήσει ένα τεράστιο πρόβλημα όσον αφορά την εφοδιαστική αλυσίδα, το κόστος της ενέργειας, το κόστος των παραγόμενων προϊόντων και υποπροϊόντων από τα πετρέλαια, υλικά συσκευασίας, έχουμε το κομμάτι των δασμών, έχουμε όλη αυτή την περιραίουσα ατμόσφαιρα η οποία πραγματικά μόνο θετική δεν μπορεί να είναι. Και απ' την άλλη το οξύμορο είναι ότι οι Έλληνες εξαγωγείς, έχοντας περάσει δύσκολες καταστάσεις τη δεκαετία της κρίσης, δείχνουν μια ανθεκτικότητα η οποία είναι αξιοσημείωτη και αυτό αποτυπώνεται και στα νούμερα τα οποία θα δούμε μαζί. Αυτή την ανθεκτικότητα νομίζω γενικώς τη βλέπουμε στο σύνολο των ελληνικών επιχειρήσεων. Δηλαδή φαίνεται ότι ο Έλληνας επιχειρηματίας, μην ξεχνάμε και τις προηγούμενες χρονιές οικονομικής κρίσης που έζησε η χώρα, έχει πραγματικά σταθεί με πάρα πολύ τόλμη απέναντι σε όλα αυτά. Σίγουρα περιμένουμε τις καλύτερες μέρες και την προοπτική για ανάπτυξη, γιατί προφανώς το κομμάτι της ρευστότητας για τις επιχειρήσεις είναι ένας βραχνάς,
Πάμε όμως λίγο να δούμε τα νούμερα, γιατί ό,τι μιλήσαμε έτσι και πριν βγούμε στον αέρα, ακόμη και εσάς, τους ίδιους σας έχουν εκπλήξει. Ωραία. Ας πούμε λοιπόν, ναι, ξεκινώντας με το 2025, να πούμε ότι η χρονιά αναφορικά με τα πετρελοειδή έκλεισε με ένα πρόσημο της τάξης του 2%. Εδώ βλέπουμε το μήνα Δεκέμβριο του 2025, που βλέπουμε, και επέλεξα το μήνα Δεκέμβριο, διότι βλέπετε ότι τα τρόφιμα έχουν μια αύξηση 12,9%. Και βλέπετε ότι οι περισσότερες κατηγορίες είναι με θετικό πρόσημο. Αυτό ήταν ένα μήνυμα και για το σύνολο της χρονιάς, η οποία έκλεισε με το συν 2% το 2025 σε σχέση με το 2024, χωρίς τα πετρελοειδή έκλεισε με ένα μείον 2,8%. Φτάσαμε το 2025 στα 48,6 δισεκατομμύρια και είναι άξιο λόγου να σας πω ότι η ανθεκτικότητα αποτυπώνεται στην πενταετία. Δεν θα σας πω, να σας πω, για 15 χρόνια πριν, οι εξαγωγές μας ήταν στο 8% του ΑΕΠ. Και θα σας πω 4 νούμερα. Το 2021 ήταν στα 39 δισεκατομμύρια, από 8 δις το 2011. 10 χρόνια μετά το 8 έγινε 39. Το 22 φτάσαμε στα 54 που ήταν και η χρονιά ρεκόρ. Το 23 φτάσαμε στα 50 δις 500. Το 24 στα 49 δις 300. Ναι. Και το 2025 47,954-48 δις. Υπάρχει μια μικρή πτώση, η οποία όμως δεν είναι αξιοσημείωτη, γιατί εκεί έχουμε ένα επηρεασμό και ένα ανεβοκατέβασμα των πετρελοειδών. Όταν η χώρα λοιπόν έκανε 8 δις και έχει φτάσει σε 15 χρόνια να φτάσει στα 50 δισεκατομμύρια, αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό είναι. Επίσης, κάτι το οποίο πρέπει να πούμε και είναι αξιοσημείωτο, μια και έχουμε και τον κύριο Καραδήμο μαζί μας, είναι ότι στο 25 τα πετρελοειδή ήταν το 26% των εξαγωγών μας. Τα βιομηχανικά ήταν το 46%, τα αγροδιατροφικά προϊόντα ήταν στο 24%. Όταν το 21 ήταν στο 18%. Βλέπουμε λοιπόν ότι από το 18% εκτινάχθηκε στο 24%. Παρά τα προβλήματα που υπάρχουν στον αγροτικό κόσμο, όλα αυτά που έχετε συζητήσει πάρα πολλές φορές είτε μαζί μου είτε με άλλους εκλεκτούς προσκεκλημένους, ο αγροδιατροφικός τομέας, τα προϊόντα των τροφίμων και των ποτών, είναι αυτός που πρωταγωνιστεί και είναι το 1/4 περίπου των ελληνικών εξαγωγών. Άρα είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να περάσει απαρατήρητο σε καμία περίπτωση. Σε αυτό το σημείο, εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι, αυτή η αύξηση σημαίνει ότι έχουμε αύξηση και στην παραγωγή των προϊόντων ή σημαίνει ότι έχουμε περισσότερες εξαγωγές και μικρότερη διοχέτευση στην αγορά? Να σας πω ότι και να μου πει και ο κύριος Καραδήμος και για το προϊόν της ελιάς τι έχει συμβεί. Πείτε μου εσείς το γενικό. Ναι. Το γενικότερο είναι ότι έχει αντιστραφεί το κομμάτι εσωτερικό και εξωτερικό εμπόριο. Αντιλήφθηκαν οι παραγωγοί μας και οι μεταποιητές μας και οι εξαγωγείς μας τα τελευταία χρόνια ότι ένας μεγάλος μονόδρομος που τους οδηγεί σε καλύτερες επιδόσεις στη βιωσιμότητα. Μιλάμε για μια παγκόσμια αγορά, όπου πλέον οι προκλήσεις είναι μεγάλες, οι ευκαιρίες είναι μεγάλες και ο ανταγωνισμός προφανώς είναι μεγάλος. Δεν είναι στρωμένα όλα με ροδοπέταλα. Όμως, επειδή, όπως είπαμε, η ανθεκτικότητα είναι που χαρακτηρίζει τον Έλληνα παραγωγό ή τον Έλληνα μεταποιητή εξαγωγέα, οφείλεται λοιπόν κυρίως στην αντιστροφή του κλίματος και στο μενταλιτέ, στη φιλοσοφία, ότι δεν μπορούμε να στεκόμαστε μόνο στην εσωτερική αγορά, πρέπει να στραφούμε στο εξωτερικό και γι' αυτό το λόγο. Τώρα, τα προβλήματα, θα σας τα πει ο κ. Καραδήμος, ότι είναι γνωστά τα προβλήματα που υπάρχουν στην αγροτική παραγωγή, τα οποία όμως φαίνεται ότι δεν ήταν εκείνα τόσο δυνατά και ικανά για να αντιστρέψουν τη μεγάλη αύξηση που έχουμε στις εξαγωγές των αγροδιατροφικών προϊόντων. Κύριε Καραδήμο, η ελιά πώς βλέπετε να πηγαίνει σε επίπεδο παραγωγής, δυναμικής, αν αυτή η εικόνα αποτυπώνεται και στο προϊόν της ελιάς, που είναι και το βασικότερο προϊόν παραγωγής και εδώ στην περιφέρεια? Να κάνω πρώτα μια γενικότερη τοποθέτηση φυσικά. Και στη συνέχεια των στοιχείων που έδωσε ο κύριος Καλαμπόκης, τα οποία είναι πολύ χαρακτηριστικά, η αύξηση των εξαγωγών. Πραγματικά κατάλαβε ο Έλληνας μεταποιητής ότι η εξαγωγή είναι μονόδρομος. Ως εκ τούτου άρχισε να επενδύει στην τυποποίηση, άρχισε να επενδύει στο brand name και φεύγει ελληνικό προϊόν επώνυμο σε μεγάλο βαθμό στο εξωτερικό. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα και την αύξηση των εξαγωγών.
Σε ό,τι αφορά την ελιά, καταρχάς η επιτραπέζια ελιά, να πούμε ότι είναι το νούμερο 1 εξαγώγημο αγροτικό προϊόν της Ελλάδος. Όχι μόνο της περιοχής. Η περιοχή είναι σαφώς περήφανη που έχει αυτό το αγροτικό προϊόν, αλλά μιλάμε για το νούμερο 1 εξαγώγημο αγροτικό προϊόν της Ελλάδος. Η επιτραπέζια ελιά τα τελευταία χρόνια έχει συνεχώς μία αυξανόμενη τάση και παραγωγής. Συνεχώς μπαίνουν καινούργιες φυτέψεις και υπάρχει ένα συνεχώς μεγάλωμα του μεριδίου εξαγωγών της επιτραπέζιας ελιάς. Αυτό βεβαίως είναι πολύ καλό για την ελληνική οικονομία, για την τοπική οικονομία, επειδή είναι κύριο προϊόν η επιτραπέζια ελιά, αλλά έχει να κάνει και με τον Έλληνα αγρότη. Με όλα τα προβλήματα τα οποία όμως υπάρχουν από πίσω, η κλιματική κρίση, το κόστος της καλλιέργειας που έχει αυξηθεί, είναι κάποια πράγματα τα οποία θα τα δούμε, αλλά σε γενικές γραμμές το πρόσημο είναι θετικό, ειδικά για την επιτραπέζια ελιά. Και εδώ το μόνο που θέλω να ρωτήσω και θέλω και εσείς, κύριε Καλαμπόκη, την τοποθέτησή σας και τον κύριο Καραδήμο που είναι εδώ, επειδή μιλάμε και για προϊόντα pop, η κονσερβολιά είναι ένα τέτοιο προϊόν pop, για παράδειγμα, αλλά έχουμε και πολλές εκατοντάδες ακόμη προϊόντα pop. Τι γίνεται με αυτά τα προϊόντα, αν δηλαδή αυτή η δυναμική του pop που εμείς το γνωρίζουμε, το αντιλαμβανόμαστε στη χώρα μας, τι σημαίνει ένα pop προϊόν, συνεισφορά στην οικονομία, την τοπική, αλλά και σίγουρα και στην ποιότητα του προϊόντος. Θέλω να μου πείτε αν τα pop προϊόντα αναγνωρίζονται στο εξωτερικό και αν έχουν αυτή τη δυναμική. Κύριε Καλαμπόκη. Καταρχήν η ονομασία pop ή PUWE, προϊόντα γεωγραφικής ένδειξης, είναι βάση ευρωπαϊκών κανονισμών. Άρα αναγνωρίζονται εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και από εκεί και πέρα, με βάση τις διμερείς εμπορικές συμφωνίες που πράττει η Ευρωπαϊκή Ένωση με τρίτες χώρες, υπάρχουν αναγνωρίσεις αντίστοιχων pop ή PUWE προϊόντων σε χώρες, είτε αυτόματα είτε σε μια διάρκεια χρόνου. Αυτό, θέλετε, είναι ένα πλεονέκτημα και εκεί πρέπει να ενταθούν οι προσπάθειες από πλευράς της Ευρωπαϊκής Ένωσης προκειμένου να αυξηθούν οι διμερείς αυτές εμπορικές συμφωνίες, γιατί όσο αναγνωρίζονται περισσότερα τα pop από τις τρίτες χώρες, τόσο μεγαλύτερη ευκαιρία διείσδυσης των προϊόντων μας είναι στις συγκεκριμένες αγορές. Παράλληλα, υπάρχει και το θέμα της προστασίας, δηλαδή όταν αναγνωρίζεται το προϊόν αυτό, αποφεύγουμε πλέον τους μιμητισμούς ή τις αντιγραφές των προϊόντων. Έχουν γίνει πολλές συζητήσεις για αυτά. Υπάρχουν συμφωνίες που έχει κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση τόσο με την Κορέα, με την Κίνα για πολλά προϊόντα. Έχουν αναγνωριστεί κάποια εμβληματικά προϊόντα, όπως είναι ελιές, όπως είναι ελαιόλαδο σιτίας, όπως είναι κάποια γαλακτοκομικά, όπως είναι η φέτα. Υπάρχουν και θέματα τα οποία είναι προς συζήτηση και έχουν ανοίξει, έτσι θα έλεγα, μια μεγάλη κριτική, όπως είναι η συμφωνία με τον Καναδά και άλλες χώρες. Όμως κάθε συμφωνία που γίνεται νομίζω ότι δίνει ένα επιπρόσθετο διαβατήριο της αναγνώρισης της ποιότητας. Και είναι και ένα θέμα το οποίο ο Τραμπ το έχει βάλει στην ατζέντα πάρα πολύ δυνατά. Σου λέει, εμείς έχουμε τεράστιες γαλακτοβιομηχανίες εδώ πέρα, εσύ δεν μπορείς να μου απαγορεύεις να εξάγω τη φέτα ή να την ονοματίζω φέτα ή το γιαούρτι, το οποίο δεν είναι pop όμως, έτσι για να ξεκαθαρίσουμε. Οπότε μέσα στις διαπραγματεύσεις που έχει κάνει με την Εμπορική Ένωση, θα πούμε και μετά και για τους δασμούς, έχει βάλει ως προαπαιτούμενο την εξαγωγή προϊόντων τύπου φέτα, θα έλεγα, το λέω τύπου γιατί δεν είναι τα προϊόντα όπως τα δικά μας, με την ονομασία φέτα, και το έχει βάλει σαν ένα διαπραγματευτικό όπλο στις συζητήσεις που κάνει με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα. Κύριε Καραδήμο. Προφανώς τα pop προϊόντα είναι ένα διαβατήριο για κάποιες αγορές. Σε ό,τι αφορά την επιτραπέζια ελιά, θεωρώ ότι έχουμε μεγάλο δρόμο ακόμα να διανύσουμε προκειμένου οι αγορές να ζητούν pop ελληνική ελιά. Είτε λέγεται κονσερβολιά, είτε καλαμάτας ή όποιο άλλο pop υπάρχει. Η ναυαρχίδα στα pop προϊόντα προφανώς είναι η ελληνική φέτα. Που έχει και τον πόλεμο τον αντίστοιχο. Που έχει και τον πόλεμο και είναι σημαντικό να διαφυλάξουμε την ελληνική φέτα ως το νούμερο 1 pop προϊόν, προκειμένου πίσω από αυτή να έρθουν και τα άλλα ελληνικά pop προϊόντα.
Πολύ σωστό και αυτό. Θα πάμε στο πρώτο μας διάλειμμα, θα επιστρέψουμε φυσικά και με άλλα πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία από τον κύριο Καλαμπόκη και πολύ σημαντικό να δούμε την πορεία αυτής της συμφωνίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Μερκοσούρ, αλλά και όχι μόνο. Επιστρέφουμε και πάλι κοντά σας. Σύνδεσμος Βιομηχανιών Στερεάς Ελλάδας. Πυλώνας ανάπτυξης για την περιφέρεια και τη χώρα. Επιστρέψαμε και πάλι κοντά σας. Στο στούντιο του Business Plan έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον Γενικό Διευθυντή του Αγροτικού Ελεουργικού Συνεταιρισμού Στυλίδας, τον κύριο Χρήστο Καραδήμο, και σε σύνδεση τον κύριο Αλκιβιάδη Καλαμπόκη, πρόεδρο του Πανελληνίου Συνδέσμου Εξαγωγέων και CEO της Great Exhibitions. Συζητάμε φυσικά για τα προϊόντα που παράγει η ελληνική γη, την δυναμική που έχουν και την τύχη που μπορούν να διεκδικήσουν στις διεθνείς αγορές. Ήδη η πορεία μας είναι λαμπρή. Ευελπιστούμε φυσικά τα πράγματα να πηγαίνουν όλο και καλύτερα. Βλέπουμε ότι αλλάζει αυτή η κουλτούρα, όπως είπατε και εσείς, κύριε Καλαμπόκη, ως προς το ότι πιστεύουν οι έμποροι, οι παραγωγοί στις δυνατότητες των ελληνικών προϊόντων και με περισσότερη τόλμη και επαγγελματισμό τα διοχετεύουν στις αγορές του εξωτερικού. Θα δούμε φυσικά τι συμβαίνει και με τις νέες συμφωνίες, ποια είναι τα σημεία που πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, ποιες οι δυναμικές. Αλλά πριν πάμε σε αυτό, θέλω να δούμε, επειδή όπως είπαμε τα νούμερα μιλάνε, να μας αναπτύξετε το πρώτο τρίμηνο του 2026. Να δούμε τι γίνεται εκεί με τα προϊόντα. Το πρώτο τρίμηνο του 2026 έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Γιατί ενώ ο πρώτος μήνας ο Γενάρης και ο Φλεβάρης ήταν και οι δύο με αρνητικό πρόσημο και περιμέναμε το Μάρτι να έχει επίσης αρνητικό πρόσημο λόγω της εμπόλεμης κατάστασης στη Μέση Ανατολή, περιμέναμε το πετρέλαιο, την αύξηση ήταν αναμενόμενη. Ήρθε ο Μάρτης και μας διέψευσε. Έχουμε μία αύξηση των εξαγωγών μας με τα πετρελοειδή, αυτή αναμενόμενη στο 25%. Χωρίς τα πετρελοειδή, ο Μάρτιος είχε 10,6% αύξηση, που σημαίνει ότι ο Μάρτιος ήταν ο μήνας ο οποίος αντέστρεψε εντελώς το τρίμηνο. Σήκωσε λοιπόν και τους 2 μήνες, τους πρώτους. Σήκωσε και τους 2 μήνες και έτσι στο τρίμηνο. Με τα πετρελοειδή έχουμε μια αύξηση συνολικά 3,1% και χωρίς τα πετρελοειδή 2,5%. Κάλυψε δηλαδή ο Μάρτιος τις διαφορές των προηγούμενων μηνών, του Ιανουαρίου και του Φεβρουαρίου, με αποτέλεσμα η ανέλπιστη αύξηση, ιδιαίτερα στο κομμάτι των προϊόντων, που για άλλη μια φορά τα τρόφιμα πρωτοστατούν. Άρα, με εμπόλεμη κατάσταση, με δασμούς, με όλα αυτά τα γεγονότα που αποτελούν μόνο εμπόδια, είχα μια σημαντική αύξηση το Μάρτιο, η οποία απορρόφησε τις μειώσεις του Ιανουαρίου και του Φεβρουαρίου και έχουμε 3,1% με πετρελοειδή και 2,5% χωρίς τα πετρελοειδή. Ένα πολύ σημαντικό νούμερο, μέγεθος για τις εξαγωγές μας το πρώτο τρίμηνο του 2026. Και τώρα εδώ έρχομαι πραγματικά να απορρίσω. Καταλαβαίνω ότι και εσείς όλο αυτό το διερευνάτε, να δείτε ποια ήταν τα στοιχεία που έδωσαν αυτή τη μεγάλη εκτείναξη τον Μάρτιο, τόσο ικανή να αντιστρέψει εν τέλει το σύνολο του τριμήνου. Θέλω να μου πει και ο κύριος Καραδήμος πώς έχει πάει και η ελιά μας το πρώτο τρίμηνο του 2026 και να το δούμε συνολικά λοιπόν. Μετά από μια εξαιρετική χρονιά το 2025 που ήταν ίσως από τις καλύτερες για την επιτραπέζια ελιά χρονιές στις εξαγωγές, το πρώτο τρίμηνο συνέχισε με δυναμική, ίσως όχι με τόσο μεγάλη ορμή όσο τελείωσε το 2025, αλλά αυτό προφανώς οφείλεται στο ότι όλη η λεκάνη της Μεσογείου είχε υπερπαραγωγή και σε επιτραπέζια ελιά και σε ελαιόλαδο, άρα εκ των πραγμάτων υπήρχε μία πίεση στις εξαγωγές. Παρ' όλα αυτά όμως συνεχίζονται με θετικούς ρυθμούς. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι αν σαν συνεταιρισμός έχετε κάνει λόγω και όλων αυτών των μεγάλων αλλαγών και των προκλήσεων και λόγω και των δασμών που μπήκαν από την Αμερική, αν έχετε κάνει άμεσα αναζήτηση το να μπείτε σε άλλες αγορές με καλύτερους όρους ενδεχομένως. Ούτως ή άλλως, καινούργιες αγορές ψάχνουμε συνέχεια. Είτε καινούργιες, είτε να ενισχύσουμε τις ήδη υπάρχουσες. Προφανώς
η ύπαρξη πολέμων στη γειτονιά μας προβλημάτισε. Προφανώς το θέμα των δασμών. Το θέμα των δασμών ήταν κομβικό, γιατί η Αμερική είναι από τις μεγαλύτερες αγορές για την επιτραπέζια ελιά. Ο συνεταιρισμός έψαξε, διαχρονικά το κάνει, βρήκε κάποιες αγορές, κάποιες διεξόδους σε αγορές όπως ο Καναδάς. Για παράδειγμα, το Ισραήλ, παρόλο την εμπόλεμη κατάσταση, έχουμε σαν συνεταιρισμός πάνω από 200% αύξηση στις εξαγωγές στο κομμάτι του Ισραήλ. Μάλιστα. Γίνονται προσπάθειες προκειμένου να έχουμε την πίτα... Διασπορά κινδύνου που λέμε. Ακριβώς αυτό. Άρα σίγουρα αυτό είναι κάτι δυναμικό και πλέον ίσως έχουν μειωθεί πολύ και οι ταχύτητες και υπάρχει και τεχνογνωσία για να μπείτε σε νέες αγορές με πιο γρήγορους ρυθμούς. Εντάξει, προφανώς όταν μιλάμε για τον συνεταιρισμό Στελίδας που 20 χρόνια συμμετέχει σε όλα τα σε όλες τις ευρωπαϊκές εκθέσεις και όχι μόνο ανά τον κόσμο στα μεγαλύτερα γεγονότα, τον συνεταιρισμό τον ξέρουν όλοι οι ενδυνάμοι αγοραστές ελληνικής ελιάς. Ο συνεταιρισμός είναι γνωστός για το ποιοτικό του προϊόν, άρα είναι σαφώς πιο εύκολο το να αλλάξεις μια αγορά που έχει πρόβλημα με μια άλλη. Κυρία Καλαμπόκη, επειδή και εσείς είστε στο κομμάτι των εκθέσεων, λόγω και της επιχειρηματικής σας δραστηριότητας και ιδιότητας και βοηθάτε πάρα πολύ τους επαγγελματίες, τους παραγωγούς, τους επιχειρηματίες να διοχετεύσουν το προϊόν στις αγορές του εξωτερικού. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι αν είδατε να υπάρχει αυτή η ανάγκη για να βρούνε νέες αγορές που θα είναι καλύτεροι οι όροι για τα προϊόντα, με δεδομένα όλα αυτά τα αβέβαια γεγονότα που προκαλούν σίγουρα μια ανησυχία στους επαγγελματίες. Λοιπόν, θα απαντήσω και στα δύο. Ξεκινάω λοιπόν ως προς επίρρωση αυτών που είπε ο κύριος Καραδήμος και το άνοιγμα νέων αγορών. Θα σας πω δύο νούμερα για να καταλάβετε. Το 2025 στην Αμερική οι δασμοί τελικώς δεν επηρέασαν. Δηλαδή μπορείτε να δείξετε και το σχετικό πίνακα για τους δασμούς. Δηλαδή το 2024 κάναμε συνολικά 2.412 εκατομμύρια ευρώ και το 2025 με ένα τρίμηνο δασμών 2.404. Δηλαδή ουσιαστικά χάσαμε 8 εκατομμύρια από την κυριότερη αγορά. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι η πέμπτη αγορά των ελληνικών προϊόντων εν συνόλο και είναι η πρώτη για την επιτραπέζια ελιά που κάνουμε 214 εκατομμύρια ευρώ στη συγκεκριμένη αγορά. Άρα δεν μας επηρέασε το κομμάτι των δασμών. Το πρώτο τρίμηνο επίσης για τη συγκεκριμένη αγορά, για να αντιληφθείτε δηλαδή τελικά πόσο δυναμικά το βλέπουν οι εξαγωγείς μας, το 2025 είχαμε το πρώτο τρίμηνο 574 εκατομμύρια ευρώ και το 2025 φτάσαμε στα 578. Δηλαδή είχαμε και μια μικρή αύξηση 0,6% που θα περιμέναμε μια κατακρίνηση των εξαγωγών μας λόγω των δασμών. Παρ' όλα αυτά όμως αυτό δεν έγινε πραγματικότητα. Αυτό γιατί λοιπόν δεν έγινε? Γιατί έγιναν οι απαραίτητες διαπραγματεύσεις μεταξύ των εξαγωγείων και των εισαγωγείων. Επιμερίστηκαν προφανώς κάποιο κόστος των δασμών. Μην ξεχνάμε ότι η αρχική δασμή ήταν 15%. Το Supreme Court, το ανώτατο δικαστήριο, ακύρωσε την απόφαση Τραμπ, ο οποίος επανήλθε με μια απόφαση η οποία στηρίζεται σε ένα νόμο 50 ετών πίσω του Κάρτερ και επέβαλε ένα δασμό της τάξης του 10%. Άρα υπήρξε μια μείωση, θα έλεγα. Ήταν ένα κόστος το οποίο μπόρεσε να μοιραστεί και να απορροφηθεί, γιατί στόχο των εξαγωγείων ήταν να μην χαθούν τα ράφια τα οποία έχουν αποκτηθεί με πολύ μεγάλο κόπο τα τελευταία χρόνια. Μάλιστα. Βλέπετε λοιπόν εδώ, είναι χαρακτηριστικό ότι έχουμε μια μεταβολή 0,6 στο πρώτο τρίμηνο του 25 με το 26, δηλαδή ουσιαστικά δεν μας επηρέασε. Ας πούμε ότι είναι την αριθμική αναπροσαρμογή δεν είχαμε πτώση, απέναντίας είχαμε μια πτώση της τάξης του 7,5% στο ισοζύγιο, στις εισαγωγές μας. Το εμπορικό ισοζύγιο είναι ελληματικό και είναι ένας πολύ καλός ισχυρισμός, διότι παλιότερα σαν χώρα το ισοζύγιο μας ήταν πλεονασματικό. Άρα λοιπόν κανείς δεν μπορεί να επικαλεστεί το γεγονός ότι, ξέρετε, εμείς εισάγουμε περισσότερα από ό,τι εξάγουμε. Το ισοζύγιο πλέον είναι περίπου το ίδιο, άρα για την Ελλάδα το κομμάτι των δασμών δεν ήταν αυτό που τελικά επηρέασε.
Εάν πάμε δε επίσης στις χώρες της Μέσης Ανατολής για το πρώτο τρίμηνο, σωστά, βλέπετε εδώ ότι υπάρχει μία αύξηση, μία μικρή μείωση, συγγνώμη, δηλαδή έχουμε 700 εκατομμύρια, 699,1, έναντι 767,8 που είχαμε το αντίστοιχο τρίμηνο του 2025. Μιλάμε για τις χώρες αυτές που είναι όλες εμπλεκόμενες στον πόλεμο. Αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό είναι. Και όταν και πέρυσι, το 2025, αντίστοιχα με το 2024, είχαμε μια μείωση της τάξης περίπου των 165 εκατομμυρίων ευρώ. Άρα ούτε εδώ είναι πολύ μεγάλη η ζημιά. Είπε ο κύριος Καραδήμους για το Ισραήλ. Και πάω τώρα στο δεύτερο ερώτημα. Το βλέπω και με την άλλη μου ιδιότητα του διοργανωτή των εκθέσεων, ότι καταρχήν οι εκθέσεις είναι γεμάτες. Υπάρχουν εκθέσεις όπου υπάρχουν τεράστιες λίστες αναμονής. Πρόσφατα στο Άμστερνταμ, πάνω από 1.000 εταιρείες δεν κατάφεραν να μπουν στην έκθεση, γιατί το κομμάτι της ιδιωτικότητας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχουμε μπροστά μας την έκθεση στο Παρίσι της ΣΥΑΛΟ, που και εδώ η Ελλάδα θα σπάσει κάθε ρεκόρ συνολικά. Σαν χώρα θα έχουμε πάνω από 350 εταιρείες, θα είμαστε μέσα στη δεκάδα των χωρών. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι ο εξαγωγέας έχει καταλάβει ότι προκειμένου να μπει σε νέες αγορές και να κρατήσει αυτά που δυναμικά έχει χτίσει τα τελευταία χρόνια, είναι μονόδρομος σε συμμετοχή σε εμπορικές εκθέσεις, γιατί εκεί του δίνει τη δυνατότητα. Πρώτον, να μιλήσει με τους ήδη φυστάμενους αγοραστές. Δεύτερον, να μιλήσει με νέους αγοραστές που επισκέπτονται την έκθεση, να του δείξει νέα προϊόντα, καινοτομίες, πιστοποιήσεις που έχει πάρει και παράλληλα να του εξηγήσει την ανθεκτικότητα που έχουν τα προϊόντα μας, και παρά τις αυξήσεις που έχουν, η παραγωγή μας, οι μεταποιητές μας κρατάνε τα προϊόντα σε ένα επίπεδο λογικό για την εξαγωγή, ασχέτως ότι είμαστε ακριβότεροι λόγω του μικρού κλήρου της γης και της δυσκολίας της καλλιέργειας. Έχουμε καταφέρει να κάνουμε επενδύσεις, να αυξήσουμε την παραγωγικότητά μας και παράλληλα σε συνδυασμό με τις πιστοποίησεις να είμαστε άκρως ανταγωνιστικοί, και γι' αυτό έχουμε αυτά τα νούμερα των τελευταίων ετών που μόνο θετικά είναι. Και ο Αγροτικός Συλλογικός Συνεταιρισμός Στυλίδας συμμετέχει πάρα πολύ ενεργά στις εκθέσεις του εξωτερικού. Ποιος είναι ο επόμενος σταθμός για εσάς, κύριε Καραδήμου, και πώς βλέπετε αυτό, την ανταπόκριση, τη βλέπετε όλη αυτή τη θέρμη των αγοραστών του εξωτερικού για τα ελληνικά μας προϊόντα, στην προκειμένη περίπτωση για την ελιά μας? Νομίζω πια ότι τα ελληνικά προϊόντα, πέρα από το κλισέ, το ότι είναι νόστιμα, είναι υγιεινά που λέμε μεταξύ μας, έχουν... Είναι όμως και η πραγματικότητα. Είναι και η πραγματικότητα, αλλά η ουσία είναι ο καταναλωτής και ο πελάτης να το αναγνωρίσει αυτό το πράγμα. Έχουν πάρει μία θέση στη διεθνή αγορά που είναι στα premium προϊόντα, στα premium αγροτικά προϊόντα. Με τον κύριο Καλαμπόκη έχουμε συνεργαστεί και σε πολλές εκθέσεις στο εξωτερικό, και που έχει πολύ μεγάλη σημασία η επαγγελματική παρουσία στο σύνολο των ελληνικών εταιριών σε αυτές τις εκθέσεις. Νομίζω λοιπόν ότι είναι μονόδρομος για τις ελληνικές επιχειρήσεις οι διεθνείς εκθέσεις, προκειμένου να κάνουν γνωστό το προϊόν τους, την μπράντα τους. Ο συνεταιρισμός ήταν πριν 10 μέρες στο Άμστερνταμ στη Διεθνή Έκθεση για την Ιδιωτική Ετικέτα. Τον Οκτώβριο είναι στη ΣΥΑΛ, που είναι η μεγαλύτερη έκθεση τροφίμων για αυτή τη χρονιά. Το παλεύουμε να κάνουμε όσο γίνεται περισσότερο γνωστό την επιτραπέζια ελιά της περιοχής μας. Θα πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα, θα επιστρέψουμε να συζητήσουμε για τη Συμφωνία Ευρωπαϊκή Ένωση Μερκοσούρ, να δούμε πού βρισκόμαστε σε αυτό το κομμάτι, αν έχει τεθεί σε ισχύ και ποια είναι τα σημεία που θα πρέπει να εστιάσουμε και να προσέξουμε ενδεχομένως. Επιστρέφουμε και πάλι κοντά σας. Χορηγός εκπομπής. Σύνδεσμος Βιομηχανιών Στερεάς Ελλάδας. Πυλώνας ανάπτυξης για την περιφέρεια και τη χώρα. Χορηγός εκπομπής. Σύνδεσμος Βιομηχανιών Στερεάς Ελλάδας. Πυλώνας ανάπτυξης για την περιφέρεια και τη χώρα.
Επιστρέψαμε και πάλι κοντά σας εδώ στο στούντιο του Business Plan με εκλεκτό καλεσμένο για σήμερα στο στούντιο της εκπομπής το Γενικό Διευθυντή του Αγροτικού Ελεουργικού Συνεταιρισμού Στυλίδας, τον κύριο Χρήστο Καραδήμο, και σε σύνδεση τον κύριο Αλκιβιάδη Καλαμπόκη, πρόεδρο του Πανελληνίου Συνδέσμου Εξαγωγέων και CEO της Great Exhibitions. Μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, πιστεύουμε πάρα πολύ στο ότι πλέον ο παραγωγός έχει και το ρόλο του επιχειρηματία εντός ή εκτός εισαγωγικών, από τη στιγμή που παράγει ένα προϊόν το οποίο ο στόχος είναι να βγει προς τα έξω, να βρεθεί στα ράφια, είτε είναι ο ίδιος που τυποποιεί είτε όχι, σίγουρα θα πρέπει να φροντίσει το παραγόμενο προϊόν με σκοπό να είναι ελκυστικό. Θέλω λοιπόν σε αυτό το σημείο να δούμε την δυναμική της συμφωνίας Ευρωπαϊκής Ένωσης Μερκοσούρ, να δούμε τι ισχύει τελικά, διότι ακούσαμε ότι για ένα διάστημα πάγωσε όλο αυτό λόγω της ενέργειας του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Σωστά, κύριε Καλαμπόκη? Σωστά. Και να δούμε τώρα όμως τελικά είναι σε ισχύ και να δούμε λίγο τι δυναμική που προκύπτει για τη χώρα μας μέσω αυτής της συμφωνίας, αλλά θα ήθελα να δούμε και τα σημεία που πρέπει να προσέξουμε, γιατί σίγουρα υπάρχουν και ψηλά γράμματα στις συμφωνίες και υπάρχουν και επίφοβα σημεία που χρήζουν ιδιαίτερης προσοχής. Να ξεκινήσουμε με εσάς, κύριε Καλαμπόκη, λίγο, έτσι να μας βάλετε σε όλο στο τι ισχύει αυτή τη στιγμή. Βεβαίως. Καταρχήν γνωρίζετε ότι η συμφωνία δημιούργησε, θα έλεγα, πολύ σκόνη, πολύ συζήτηση. Είναι μια συμφωνία της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη Μερκοσούρ, η οποία έχει ξεκινήσει σχεδόν από το 1999. Ήταν έτσι η πρώτη, θα έλεγα, διαπεριφερειακή συμφωνία πλαίσιο για τη συνεργασία. Το Δεκέμβριο του 2024 θυμίζω ότι κατέληξε σε πολιτική συμφωνία για τη συνολική συμφωνία εταιρικής σχέσης των δύο μερών, δηλαδή 25 χρόνια μετά. 9 Γενάρη το Συμβούλιο έδωσε το πράσινο φως για την υπογραφή των συμφωνιών. Έγινε η υπογραφή στην Παραγουάη 17 Γενάρη. Υπήρξε μετά το κομμάτι του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Όμως η συμφωνία πλέον είναι ενισχύ και έχει από την 1η Μαΐου, η ενδιάμεσα, θα έλεγα, εμπορική συμφωνία, και έχει έτσι ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί εκτός το ότι έχει σηκώσει πολύ σκόνη, πρέπει να δούμε τα πράγματα λίγο ρεαλιστικά και να δούμε τι είναι αυτό που εξυπηρετεί και τι είναι αυτό το οποίο μπορεί να δημιουργήσει ένα προβληματισμό. Ναι. Επειδή είμαι λάτρης των αριθμών και αποκωδικοποιώ πάντο το κάθε τι προκειμένου να έχουμε μια ρεαλιστική απεικόνηση, θα σας πω ότι τα τελευταία χρόνια, από το 20 μέχρι το 25, τα νούμερα των εξαγωγών μας προς τις 4 αυτές μεγάλες χώρες, Βραζιλία, Αργεντινή, Παραγουάη και Ουρουγουάη, το 20 ήταν 49 εκατομμύρια ευρώ, το 21 96, το 22 83, το 23 145, το 24 108 και το 25 μόλις 90 εκατομμύρια,64 ευρώ. 90,5 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή σε αυτές τις 4 χώρες που έχουν πάνω από 250 εκατομμύρια κατοίκους, με μια Βραζιλία που έχει ένα μέσο καταναλωτή με εισόδημα καλό, χώρες οι οποίες είναι λατινογενείς, μιλούν τα ισπανικά ή τα πορτογαλικά, έχουν μια σύνδεση δηλαδή με την Ιβηρική Χερσόνησο και τη Μεσόγειο γενικότερα, άρα το διατροφικό τους πρότυπο είναι κοντά στο δικό μας και υπάρχει μια ζήτηση για προϊόντα υψηλής ποιότητας, όχι μόνο για το μέσο καταναλωτή, αλλά και για τον καταναλωτή που δεν έχει τόσο πολύ υψηλό εισόδημα. Έχουμε καταφέρει να κάνουμε το περιβόητο ρεκόρ των 90 εκατομμυρίων ευρώ. 10 συνεταιρισμοί στην Ελλάδα κάνουν αυτές τις πωλήσεις συνολικά. Απέναντίας, το 2025 κάναμε 690 εκατομμύρια ευρώ εισαγωγές. Δηλαδή, από τη μία έχουμε ένα εμπορικό έλλειμμα των 600 εκατομμυρίων ευρώ και ούτε οι εισαγωγές μας είναι δυσθεώρητες προκειμένου να φοβόμαστε όλα αυτά τα οποία ακούστηκαν το τελευταίο χρονικό διάστημα. Η αποτίμηση ποια είναι? Ότι είναι μια μεγάλη αγορά, ότι η συμφωνία προβλέπει την κατάργηση των δασμών σε πολλά προϊόντα. Δυστυχώς για τις ελιές υπάρχει εξαίρεση. Ήταν μια επιθυμία έντονη των Αργεντίνων προκειμένου οι αργεντίνικες ελιές να έρχονται στην Ευρώπη χωρίς δασμούς, ενώ οι δικές μας ελιές εξακολουθούν για τα επόμενα χρόνια να έχουν δασμούς. Αυτό θα έλεγα ότι είναι το μελανό σημείο για τη χώρα μας. Είναι μια συμφωνία η οποία δεν εξυπηρετεί τα ίδια συμφέροντα στις ευρωπαϊκές χώρες. Αντιλαμβάνεστε ότι
Η Γαλλία, ας πούμε, κάθε χώρα θα έχει τα δικά της συμπλήνα από τη συμφωνία. Έχει το βόηο κρέας που είναι πάρα πολύ δυνατή. Απ' την άλλη, όμως, δίνεται δυνατότητα να εισάγουμε εμείς βόηο κρέας από την Αργεντινή και από τις άλλες χώρες που είναι υψηλής ποιότητας με χαμηλότερες τιμές. Για την Ελλάδα θεωρώ ότι υπάρχει ένα πεδίο δόξης λαμπρών να αυξήσουμε τις εξαγωγές μας και δεν πρέπει να μπαίνουμε στη λογική της Γαλλίας ή της Γερμανίας, που η γερμανική αυτοκινητοβιομηχανία δεν θα έχει δασμούς, άρα σε βάθος 7 ετίας. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε σαν χώρα αλλά και σαν Ευρωπαϊκή Ένωση είναι δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα, να δημιουργήσουμε το πλαίσιο μιας στρατηγικής εισόδου στη συγκεκριμένη αγορά, άρα να ενισχυθούν τα ευρωπαϊκά προγράμματα, αλλά και να υπάρχει στρατηγική από πλευράς χώρας. Και το δεύτερο είναι να προστατευτούν τα προϊόντα τα δικά μας από τις εισαγωγές, εφόσον υπάρξουν όλα αυτά τα οποία προβλέπει η συμφωνία. Και τι προβλέπει η συμφωνία? Ότι οι εισαγωγές των προϊόντων από τις συγκεκριμένες αγορές θα πρέπει να είναι με βάση τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Άρα, όσον αφορά τους ελεκτικούς μηχανισμούς Ευρώπης, αλλά και αναχώρα και ειδικά σε εμάς, αν δεν λειτουργήσει το ελεκτικό σύστημα σωστά, ναι, εκεί υπάρχει κίνδυνος να εισαχθούν προϊόντα τα οποία να μην έχουν τις ίδιες προδιαγραφές όπως τα δικά μας, που έχουν μάθει η δική μας παραγωγή, μεταποιητές και εξαγωγής, να κάνουν αυστηρή διαδικασία στην παραγωγική τους διαδικασία, γιατί το ζητούν οι αγορές, άρα είναι μονόδρομο για μας. Δεν έχουν μάθει, τους έχει επιβληθεί με βάση όρους πράσινης συμφωνίας. Στην ουσία, όμως, τελικά εδώ είναι και το μεγάλο ζήτημα και νομίζω ότι πολύ συντόρος έγινε λόγω και αυτού του προβληματισμού των παραγωγών μεταξύ των υπολείπων. Πώς δηλαδή θα μπορέσει να διασφαλιστεί η ποιότητα των προϊόντων και πώς θα μπορέσει να σταθεί στο ράφι δίπλα-δίπλα ένα προϊόν το οποίο έχει μέσα τα κόστη παραγωγής με όλες αυτές τις διαδικασίες, τα ISO, τα πρότυπα που έχει θέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση βάσει πράσινης συμφωνίας, σε σχέση με προϊόντα τα οποία έχουν παραχθεί και που ακούμε και για λοιπάσματα τα οποία απαγορεύει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλα αυτά λοιπόν δεν ξέρω αν τελικά μία χώρα και η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά κυρίως μία χώρα, αν μπορεί να ελέγξει όλες αυτές τις διαδικασίες, γιατί καταλαβαίνω δειγματοληπτικά θα πηγαίνουν, προφανώς δεν γίνεται όλος ο όγκος των προϊόντων των εισαγόμενων να γίνεται σχετικός έλεγχος και θέλω σε αυτό το σημείο έτσι... Επιτρέψτε μου να πω πριν δώσετε το λόγο στον αγαπητό κύριο Καραδήμο ότι σωστά το είπατε, αλλά κάνετε μία νόμια σύγκριση. Είπαμε τι θα εισάγει η χώρα και πού θα εξάγει η χώρα. Η χώρα λοιπόν, ναι, αν δεν έχει ελεκτικό μηχανισμό υπάρχει ο κίνδυνος, αλλά η χώρα δεν θα εξάγει σε μία χώρα. Η χώρα θα εξάγει σε 250 εκατομμύρια κατοίκους και της δίνεται η ευκαιρία, βάζω τον αστερίσκο και θέλω να είμαστε ακριβείς για τις ελιές, σε 250 εκατομμύρια αγορά, που αυτή τη στιγμή οι εξαγωγές μας είναι ανυπαρκτές. 90 εκατομμύρια ευρώ. Το θέμα και ο προβληματισμός βέβαια είναι, γιατί μην ξεχνάμε ότι έχουμε μια μικρή χώρα με μια περιορισμένη δυναμική στην παραγωγή της και δυσκολευόμαστε να δούμε τους νέους να μπορούν να βρίσκουν κίνητρο για να μείνουν στον πρωτογενή τομέα και τελικά δεν ξέρω αν θα υπάρχει και γάλα ή αν θα υπάρχει η πρώτη ύλη στο τέλος για να μπορούμε να εξάγουμε κιόλας. Υπάρχουν και άλλα προϊόντα όμως πέραν του πρωτογενούς τομέα. Φυσικά, εδώ απλά τώρα επειδή αναλύουμε λίγο τον πρωτογενή. Μιλάμε για βιομηχανικά αγαθά, μιλάμε για τα φάρμακα. Μα νομίζουμε ότι εκεί υπάρχει πολύ μεγάλο όφελος. Είναι γεγονός αυτό και το έχουμε κάνει και σε συζήτηση στο παρελθόν για την Mercosur, το είχαμε διαχωρίσει. Και γι' αυτό και εδώ τώρα σήμερα συζητάμε ίσως για τα προϊόντα που μπορεί να πονέσουν περισσότερο και που μπορεί να υπάρχει και μια παραπάνω ανάγκη για προσοχή και προστασία. Εγώ αυτό που θέλω, κύριε Καραδήμο, να ρωτήσω είναι αν μπορείτε να αναπτύξετε έτσι το αν οι ρήτρες διασφάλισης επαρκούν για την προστασία των Ελλήνων παραγωγών και των προϊόντων που παράγουμε. Εγώ θέλω να δούμε λίγο τη μεγάλη εικόνα. Και η μεγάλη εικόνα είναι αυτή που ο κύριος Καλαμπόκης περιέγραψε. Μιλάμε για μια αγορά 350 εκατομμυρίων. Ναι, και πρέπει να αλλάξει, δεν ξέρω αν μπορεί να αλλάξει πολιτικά. Ναι, η επιτραπέζια ελιά αδικείται σε σχέση με την αργεντίνικη ελιά. Η αργεντίνικη μπορεί να έρχεται στην ευρωπαϊκή αγορά. Η ευρωπαϊκή επιτραπέζια ελιά για να πάει στις χώρες της Mercosur θα έχει δασμούς. Άρα λοιπόν αυτό είναι μια πραγματικότητα την οποία δεν ξέρω πολιτικά αν μπορούμε να την αλλάξουμε, όχι μόνο σαν Ελλάδα, αλλά σαν Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί το πρόβλημα δεν είναι μόνο για τις ελληνικές επιτραπέζιες ελιές, είναι για τις ευρωπαϊκές, οι οποίες μην πηγαίνοντας λόγω δασμών σε αυτές τις χώρες, θα πάνε σε χώρες
που θα βρούνε τα ελληνικά προϊόντα, όπως είναι η ευρωπαϊκή αγορά, όπως είναι η αμερικάνικη. Άρα λοιπόν αυτό είναι μια πραγματικότητα η οποία δεν μπορεί κάποιος να ισχυριστεί κάτι διαφορετικό. Ωστόσο, για να μην δαιμονοποιούμε ό,τι γίνεται στην Ελλάδα. Υπάρχει μια αγορά, η Αργεντινή, που παράγει 70.000 τόνους επιτραπέζιες ελιές κάθε χρόνο. Δίπλα μας, κοντά μας, στη Μεσόγειο, υπάρχει η Αίγυπτος, η οποία πια έχει γίνει η μεγαλύτερη παραγωγός χώρα επιτραπέζιας ελιάς, πιθανά να έχει περάσει και την Ισπανία με πάνω από 400.000 τόνους. Υπάρχει το Μαρόκο, που και αυτό είναι μια μεγάλη παραγωγός χώρα. Υπάρχει η Τουρκία, υπάρχει την Ισία στο ελαιόλαδο. Όλα αυτά λοιπόν είναι προϊόντα από χώρες οι οποίες τα προϊόντα τους είναι σίγουρα φτηνότερα από τα ελληνικά και έχουμε να ανταγωνιστούμε αυτές τις αγορές περισσότερο παρά τις αργεντίνικες ελιές. Δεν νομίζω όμως ότι πρέπει να βλέπουμε σαν Έλληνες παραγωγή το φτηνό προϊόν ως απειλή. Η Ελλάδα ποτέ δεν παράγει φτηνό προϊόν, ποτέ δεν θα είναι ανταγωνιστική στην τιμή. Θα είναι ανταγωνιστική σε όλα τα άλλα, αλλά στην τιμή σίγουρα θα βγαίνει πιο ακριβή. Άρα λοιπόν... Και άρα αυτό θεωρείτε ότι δεν θα μας επηρεάσει? Είναι σίγουρα αρνητικό. Από μόνο του είναι αρνητικό. Οι όροι δεν είναι ίσοι σε σχέση με την Αργεντινή. Ωστόσο, δεν ξέρω αν μπορεί πολιτικά να αλλάξει, αλλά τα προβλήματα δεν είναι τόσο σημαντικά, γιατί όπως είπε και ο κ. Καλαμπόκης, οι εξαγωγές μας σε αυτές τις χώρες είναι σχεδόν ανύπαρκτες. Άρα, Χαίρομαι πραγματικά, κυρία Κοτσιμπού, χαίρομαι και για την ψύχρεμη και για την ορθολογική τοποθέτηση του κυρίου Καραδήμου, ο οποίος πάρα πολύ σωστά περιέγραψε ότι ο παραγωγός εξαγωγές, ο τυποποιητής της ελιάς, ήδη αντιμετωπίζει προβλήματα από χώρες με φθηνότερο προϊόν, με χαμηλότερα πρότυπα ασφάλειας, και παρόλα αυτά έχουμε καταφέρει να σταθούμε στην παγκόσμια αγορά, γιατί εμάς το προϊόν μας είναι ποιοτικότερο. Άρα, το κομμάτι της Αργεντινής, προφανώς, το επαναλαμβάνουμε, είναι αρνητικό. Έχουμε κάνει εμείς από την πλευρά μας, σαν Πανελλήνιος Σύλλογος Εξαγωγείων, όλες εκείνες τις παραστάσεις προς το Υπουργείο Εξωτερικών και με τη σειρά του το Υπουργείο προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και στον αρμόδιο επίτροπο, προκειμένου να δούμε, γιατί θίγονται και οι ισπανικές ελιές και έχουν γίνει επίσης ενέργειες και από τις ενώσεις και τις ομοσπονδίες των επιτραπέζιων ελιών σε επίπεδο Ευρώπης. Άρα είναι κάτι το οποίο είναι μαχητό. Όμως δεν είναι αυτό το οποίο θα σταθεί εμπόδιο, και σας είπα, οι εξαγωγές είναι ανύπαρκτες. Και αν πάμε παρακάτω στις χώρες τις οποίες εμείς θέλουμε να εξάγουμε προϊόντα, όπως ας πούμε η Κίνα, όπως είναι η Ινδία, που υπάρχει πρόσφατη συμφωνία, θα δείτε πραγματικά ότι είμαστε σε πάρα πολύ χαμηλά επίπεδα. Έχουμε δηλαδή, από τη μια κατηγορούμε την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι είναι ένας βαρύς μηχανισμός, ο οποίος με δυσκολία κινείται και δεν κάνει πράγματα. Από την άλλη όμως, αυτές οι απαντήσεις που έχει δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση και τη συμφωνία της Μερκοσούρ και με την Ινδία και με την Αυστραλία, νομίζω ότι είναι μόνο θετικές για τις εξαγωγές της χώρας αλλά και της Ευρώπης εν γέννη. Θα σας πω ότι η Ινδία είναι 53η χώρα μεταξύ των πρώτων εχαρών, μεταξύ των πρώτων 100 χωρών που εξάγουμε. Ξέρετε πόσες είναι οι εξαγωγές μας στην Ινδία? 128 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή, 128 και 90 που είναι οι εξαγωγές μας στη Μερκοσούρ, είναι 218 εκατομμύρια οι εξαγωγές της χώρας στην Ινδία και στις 4 χώρες. Οι επιτραπέζιες ελιές στην Αμερική μόνο κάνουν 214 εκατομμύρια ευρώ. Άρα αντιλαμβάνεστε, πρέπει να βλέπουμε τη μεγάλη εικόνα. Προφανώς να παλεύουμε να λύσουμε το θέμα που δημιούργησαν οι Αργεντίνοι, αλλά η μεγάλη εικόνα δείχνει ότι αυτές οι αγορές είναι παρθένες. Υπάρχουν πάρα πολλά προϊόντα τα οποία μπορούν να καλύψουν και να αυξήσουμε τις εξαγωγές μας δυναμικά. Άρα μόνο θετικά είναι αυτές οι συμφωνίες. Μιας και αναφερθήκατε και για την Ινδία, πάμε πολύ γρήγορα γιατί δεν έχουμε χρόνο. Ένα πολύ σύντομο σχόλιο για αυτή την συμφωνία και την ολοκλήρωση της συμφωνίας των ελεύθερων συναλλαγών μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ινδίας. Είναι ένα εμπορικό ορόσημο άρα. Συμφωνείτε? Είναι εμπορικό ορόσημο, σας είπα ότι είναι 53η, από 55η που ήταν το 24. Ναι. 128 εκατομμύρια ευρώ είναι ανύπαρκτες εξαγωγές μας στην πολυπληθέστερη αγορά του κόσμου. Εκεί βέβαια υπάρχει μια διαφορετικότητα σε σχέση με τον αγροδιατροφικό τομέα.
είναι μακριά από τη διατροφική μας κουλτούρα, χρειάζεται πιο συγκροτημένη στρατηγική προσέγγιση της συγκεκριμένης αγοράς. Μην ξεχνάμε όμως ότι τόσο στην Κίνα, που και εκεί οι εξαγωγές μας 697 εκατομμύρια, τίποτα. Απλά το θετικό όσον αφορά τα αγροδιατροφικά προϊόντα είναι ότι η μεσαία τάξη που έχει εισόδημα δυτικοποιείται. Μιμείται το δυτικό τρόπο ζωής. Άρα θέλουν να πάνε σε αλλαγή διατροφικού προτύπου για να αποδείξουν ότι εγώ έχω χρήματα, άρα κοίταξε, μπορώ να τρώω όπως τρώει ο Δυτικός, ο Ευρωπαίος ή ο Αμερικάνος. Αυτό είναι μια ευκαιρία η οποία προφανώς δεν μπορεί κάποιος μόνος του να κάνει αυτή τη στρατηγική. Είναι οι προτάσεις που έχουμε κάνει στην πολιτεία, στο Υπουργείο Εξωτερικών συγκεκριμένα, πώς πρέπει να κινηθούμε στη συγκεκριμένη αγορά, να παρουσιάσουμε τα προϊόντα μας. Κάνουμε πολλές εκδηλώσεις τέτοιες. Τώρα θα κάνουμε στην Κορέα. Και εκεί οι εξαγωγές μας έχουν εκτιναθεί. Δηλαδή υπάρχουν αγορές οι οποίες έχουν πολύ ενδιαφέρον. Και πρέπει να ξεπεράσουμε, αν θέλουμε να δούμε την αλλαγή στο πρόσημο των εξαγωγών μας, πρέπει να ξεπεράσουμε το 65-35. 65% είναι οι εξαγωγές μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, 35% σε τρίτες χώρες. Οι τρίτες χώρες είναι αυτές που θα δώσουν τη διαφορά και πραγματικά θα αλλάξουν τον στατιστικό χάρτη των εξαγωγών και θα δώσουν ένα θετικό πρόσημο πολύ πιο δυνατό από αυτό που κατάφεραν οι εξαγωγείς μας τα τελευταία χρόνια. Κύριε Καραδήμο, ο Αγροτικός Συλλογικός Συνεταιρισμός Τελίδας βλέπει την προοπτική στο άνοιγμα και για την Ινδία? Εντάξει, είναι μια αγορά που είναι πολύ ιδιαίτερη. Είναι μια αγορά που προφανώς ο συνεταιρισμός δεν εξάγει. Αν με ρωτάτε προσωπικά, θεωρώ ότι αυτή η συμφωνία είναι μια ευκαιρία. Όχι μόνο για το συνεταιρισμό Σελίδας, αλλά και την επιτραπέζια ελιά. Δεν μπορεί να κάνω λάθος στο νούμερο, ίσως ο κύριος Καλαμπόκης να το γνωρίζει, δεν το έχω τώρα ακριβώς στα υπόψη μου. Η Ισπανία εξάγει επιτραπέζιες ελιές αξίας 150 εκατομμυρίων στην Ινδία, που είναι ο μεγαλύτερος εξαγωγέας η Ισπανία. Μπορεί να είναι λάθος το νούμερο, αλλά είναι κάπου εκεί. Άρα λοιπόν υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρό για τις ελληνικές επιχειρήσεις και να έρθω να προσθέσω σε αυτά που είπε ο κύριος Καλαμπόκης, πεδίο δόξης λαμπρό και για την Ευρωπαϊκή Ένωση, τα προγράμματα προώθησης τα οποία τρέχει να κατευθυνθούν σε αγορές που λόγω των συμφωνιών αυτών είτε δημιουργούν ευκαιρίες είτε δημιουργούν ντεζαβαντάζ προκειμένου να υπερκαλύψουμε το ντεζαβαντάζ από τις συμφωνίες. Εμένα το ερώτημά μου τώρα είναι, βλέπουμε λοιπόν για να κλείσουμε λίγο κάπως, θέλω να θέσω έναν προβληματισμό πολύ σύντομα περιεκτικά, να μου πείτε. Βλέπουμε από τη μία λοιπόν τη δυναμική για τις εξαγωγές, μιλάμε και για τα προϊόντα, μιας και έχουμε και τον κύριο Καραδήμο εδώ και εσείς στο κομμάτι της ιδιωτικής σας της επιχείρησης μιλάτε με ανθρώπους που ασχολούνται στο τρόφιμο και θέλω να ρωτήσω το ξύρωμο όρο που ζούμε, που δεν υπάρχουν άνθρωποι να απασχοληθούν στον πρωτογενή τομέα, έχουν ανέβει πάρα πολύ όλα τα κόστη και σε επίπεδο δηλαδή του μεροκάματου που λέμε, να βρούμε ανθρώπους να μαζέψουμε τις ελιές, να βρούμε ανθρώπους νέους οι οποίοι θέλουν να το δουν επιχειρηματικά και να μπουν στην παραγωγή, την τυποποίηση, την προώθηση. Εξηγήστε μου λίγο αυτό το οξύμορο, τι δεν πάει καλά, τι δεν επικοινωνείται σωστά, πού βλέπουμε τη δυναμική εμείς και που φαίνεται και στα νούμερα, αλλά δεν το βλέπουν οι νέες γενιές. Είναι θέμα αλλαγής κουλτούρας, είναι θέμα άλλων κινήτρων. Ένα σύντομο σχόλιο για να κλείσουμε. Ωραία. Καταρχήν να πω το εξής, ότι ναι, μεν τα νούμερα είναι όπως τα είπαμε και υπάρχει αυτή η τεράστια αύξηση των προϊόντων του αγροδιατροφικού τομέα. Από την άλλη μεριά πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι η συμμετοχή των αγροδιατροφικών προϊόντων στο ΑΕΠ της χώρας είναι πολύ μικρότερη σε σχέση με το παρελθόν. Έχει αλλάξει αυτό. Άρα αυτό επιβεβαιώνει αυτό που λέτε εσείς, ότι παλιά τα αγροδιατροφικά είχαν πολύ μεγαλύτερη συμμετοχή στο ΑΕΠ και αυτό έχει κατακριμιστεί, θα έλεγα. Όμως είναι συγκεκριμένοι οι κλάδοι οι οποίοι έχουν τα τελευταία χρόνια εξελιχθεί, όπως είναι τα γαλακτοκομικά προϊόντα, βλέπετε φέτα, γιαούρτι. Το γιαούρτι ξεπερνάει το μισό δις στις εξαγωγές. Αυτό πριν από 5 χρόνια ή πριν από 10 χρόνια, αν το έλεγε κάποιος, θα γελούσε. Ναι. Όμως η ευκαιρία που δόθηκε στην Αμερική με την αναγνωρισιμότητα του προϊόντος έδωσε αυτή τη δυναμική. Άρα έχουν αλλάξει οι κλάδοι. Πρέπει λοιπόν αυτή τη στιγμή αυτό που απαιτείται να πάμε σε επιμόρφωση των νέων παιδιών που από ερωτηματολόγια που έχουμε θέσει κυρίως σε αγροτικές περιοχές και όχι στο κλεινό νάστη, πιστέψτε με, στα 100 ερωτηματολόγια δεν υπάρχει κανένας που να πει από τα νέα παιδιά ότι θέλουν να ασχοληθούν με τον αγροτικό τομέα. Ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε, για να μην διακομωδήσω influencers και όλα αυτά. Όμως
δεν υπάρχει κανένας. Εδώ χρειάζεται πάρα πολλή δουλειά προκειμένου να πεστεί η νέα γενιά ότι πρέπει να εμπλακεί με τον αγροτικό τομέα, γιατί η Ελλάδα έχει αυτό το τεράστιο πλεονέκτημα. Έχουμε κάνει λάθη όλοι, και η πολιτεία και οι επιχειρήσεις, που δεν έχουμε δώσει να καταλάβουμε την προστιθέμενη αξία που έχει το γεωργικό προϊόν. Γιατί όποιος ασχολείται με τις εξαγωγές έχει πολύ καλύτερη επαγγελματική ευκαιρία και μέλλον από ότι το να μπλέξει σε μια άλλη οποιαδήποτε επαγγελματική ενασχόληση. Ίσως αν ξεκινήσει αυτό που λέμε αποκέντρωση να γίνεται πράξη, γιατί μόνο στη θεωρία το ακούμε, και έρθει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, για παράδειγμα, στην περιφέρεια, εκεί που πρέπει και μπορεί να είναι. Αν δηλαδή κάπου γίνουν κάποιες ενέργειες και δοθεί ενίσχυση στο κομμάτι της περιφερειακής ανάπτυξης και υπάρχουν και τα νοσοκομεία όπως πρέπει, υπάρχουν οι υποδομές όπως πρέπει, για να έχουν οι νέοι ένα κίνητρο παραπάνω να ζήσουν στην περιφέρεια, να απολαύσουν τον ήλιο, τη γη, την φύση και μια ποιοτικότερη ζωή, γιατί η αλήθεια είναι όλα αυτά νομίζω εμπλέκονται. Κύριε Καραδήμο. Είπαμε και σχολιάσαμε την ανυπαρξία εργατικού δυναμικού για τον πρωτογενή τομέα. Εγώ λοιπόν θα σας πω από τη δικιά μου θέση, υπάρχει πολύ μεγάλη δυσκολία στο να καλυφθούν οι θέσεις οι επιστημονικές μέσα στο συνεταιρισμό που χρειαζόμαστε. Δυστυχώς έχουμε κάνει ένα αθηνοκεντρικό κράτος και ο κόσμος δεν έρχεται στην επαρχία. Εδώ όμως είναι οι δουλειές, από εδώ θα έρθει η ανάπτυξη. Η Αθήνα σαφώς έχει υπηρεσίες, σαφώς θα είναι το κέντρο, αλλά η ανάπτυξη θα έρθει από την επαρχία. Αλλά μιλάμε και για μια ψηφιοποίηση των διαδικασιών επιτέλους. Ας το δούμε να γίνεται πράξη, να διευκολυνθεί η ζωή όλων. Πλέον νομίζω ότι οι τεχνολογίες το επιτρέπουν, να μην χάνουμε τίποτα. Έτσι δεν είναι? Και να μην έρχονται μόνο οι μεγάλοι πλέον στην επαρχία, διότι θέλουν στο τρίτο κομμάτι της ζωής τους πλέον, σου λέει, να πάω να βρω τον ήλιο και τη φύση και την ηρεμία. Πρέπει και τα νέα παιδιά να έρθουν και να αγκαλιάσουν την περιφέρεια, γιατί αυτό που λέω συνήθως, κυρία Κοτσεμπού, και επιτρέψτε μου, είναι ότι η περιφέρεια διατηρεί το συνεχτικό κρίκο της οικονομίας που άντεξε αυτά τα χρόνια. Ποιος είναι αυτός ο συνεχτικός κρίκος? Η ελληνική οικογένεια που στήριξε την Ελλάδα μέσα στα χρόνια της κρίσης. Πολύ σωστά. Σας ευχαριστώ θερμά για αυτή την εξαιρετική κουβέντα, συζήτηση που είχαμε μαζί. Το απλώσαμε σε πολλά θέματα. Όλα είναι αλληλοσχετίζονται όλα ούτως ή άλλως. Δεν είναι μονόπρακτα τα θέματα και έτσι μονόπλευρα. Εσείς, αγαπητοί τηλεθεατές, παραμένετε συντονισμένοι, διότι έρχεται το ειδικό ένθετο «Η επιχείρησή σου μπορεί» από το Vodafone Business. Σύνδεσμος βιομηχανιών στερεάς Ελλάδας. Πυλώνας ανάπτυξης για την περιφέρεια και τη χώρα. Η επιχείρησή σου μπορεί από το Vodafone Business. Κυρίες και κύριοι, το Vodafone Business επιστρέφει κοντά μας με την ενότητα «Η επιχείρησή σου μπορεί» από το Vodafone Business. Μαζί θα γνωρίσουμε τις πιο σύγχρονες τεχνολογικές λύσεις και τις καινοτομίες που κάνουν τη διαφορά στην απόδοση των επιχειρήσεων. Και φυσικά θα δούμε πώς ο ψηφιακός μετασχηματισμός γίνεται πραγματικότητα με τη στήριξη του Vodafone Business. Σήμερα γνωρίζουμε μια ελληνική εταιρεία με πολυετή παρουσία στο χώρο του αθλητικού εξοπλισμού. Η Άμυλα, με εμπειρία σχεδόν 50 ετών, δραστηριοποιείται στην Ελλάδα και το εξωτερικό, προσφέροντας ολοκληρωμένες λύσεις για τον οικιακό και επαγγελματικό αθλητισμό, με χιλιάδες προϊόντα και συνεργασίες με κορυφαία διεθνή brands. Μαζί μας είναι ο ιδιοκτήτης της εταιρείας, ο κύριος Διονύσης Μουσταφέλος. Κύριε Μουσταφέλο, καλώς ήρθατε. Χαίρετε, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πείτε μας δύο λόγια για την Άμυλα και την δραστηριότητά της. Η Άμυλα δραστηριοποιείται εδώ και 48 χρόνια στον χώρο του αθλητικού εξοπλισμού, προσφέροντας ολοκληρωμένες λύσεις τόσο για οικιακή όσο και για επαγγελματική χρήση. Διαθέτουμε χιλιάδες προϊόντα σε ένα μεγάλο δίκτυο συνεργατών στην Ελλάδα, αλλά και σε 14 χώρες της Ευρώπης, ενώ συνεργαζόμαστε, όπως είπατε, με κορυφαίους διεθνείς οίκους κατασκευαστές. Παράλληλα, επενδύουμε συνεχώς σε υποδομές, αποθήκες και ανθρώπινο δυναμικό και τεχνολογία, ώστε να μπορούμε να ανταποκρινόμαστε άμεσα στις ανάγκες της αγοράς. Ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζει σήμερα ο κλάδος σας? Το ασταθές οικονομικό αλλά και γεωπολιτικό περιβάλλον έχει επηρεάσει σημαντικά τις μεταφορές και την εφοδιαστική αλυσίδα. Αυτό έχει οδηγήσει σε αυξήσεις στα κόμιστρα μεταφοράς, δηλαδή στα ναύλα,
αλλά και καθυστερήσεις στις διεθνείς μεταφορές, δημιουργώντας προκλήσεις τόσο στον προγραμματισμό για την αδιάκοπη διαθεσιμότητα των προϊόντων, αλλά και την όσο το δυνατόν διατήρηση των τιμών σε σταθερά επίπεδα. Οπότε πώς ανταποκρίνεστε σε αυτές τις συνθήκες? Εμείς προσπαθούμε να ενισχύουμε συνεχώς τις δυνατότητες αποθήκευσής μας, να δημιουργούμε στρατηγικές συνεργασίες με logistics center, αλλά και να προβλέπουμε και να κάνουμε έναν ορθότερο προγραμματισμό των παραγγελιών μας. Παράλληλα, επενδύουμε σε εναλλακτικές επιλογές προμηθευτών και σε καλύτερη οργάνωση του δικτύου διανομής μας. Ποιος θα λέγατε πως είναι ο ρόλος της τεχνολογίας σε μια εταιρεία με τόσο μεγάλο δίκτυο συνεργατών και προϊόντων? Για μας η τεχνολογία δεν είναι ένα μέσο ανάπτυξης, είναι ένα μέσο για την λειτουργία μας. Δεν είναι δηλαδή κάτι έξτρα, είναι κρίσιμο παράγοντας η τεχνολογία. Γιατί όταν διαχειρίζεσαι τόσες χιλιάδες προϊόντα, ένα μεγάλο δίκτυο συνεργατών και καθημερινή επικοινωνία σε Ελλάδα και εξωτερικό, χρειάζεται σταθερές και αξιόπιστες υποδομές επικοινωνίας και διαχείρισης πληροφορίας. Πώς αξιοποιείτε τις λύσεις του Vodafone Business στην καθημερινή σας λειτουργία? Η Vodafone αποτελεί τον αποκλειστικό μας συνεργάτη στην επικοινωνία από το 2002. Από το Vodafone Business αξιοποιούμε υπηρεσίες σταθερής και κινητής τηλεφωνίας, λύσεις οπτικής και δορυφορικής επικοινωνίας, καθώς και υπηρεσίες IoT και Microsoft 365. Η συνεχής και απρόσκοπτη επικοινωνία είναι κρίσιμη για τη λειτουργία μας, τόσο με τους συνεργάτες μας στην Ελλάδα, όσο και με τους προμηθευτές μας και πελάτες μας στο εξωτερικό. Η καθημερινή λειτουργία μιας εταιρείας όπως η Άμυλα απαιτεί συνεχή συντονισμό μεταξύ αποθηκών, πωλήσεων, προμηθευτών και συνεργατών στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Θα ήθελα να μας πείτε πώς σας βοηθούν τα εργαλεία Microsoft 365 μέσω του Vodafone Business να διαχειρίζεστε αυτή την πολυπλοκότητα και να διατηρείτε άμεση επικοινωνία σε όλα τα επίπεδα. Τα εργαλεία Microsoft 365 από το Vodafone Business αποτελούν βασικό κομμάτι της καθημερινής μας λειτουργίας, διότι μας επιτρέπουν να έχουμε άμεση και οργανωμένη επικοινωνία όλων των τμήματων της εταιρείας μέσα από εφαρμογές όπως το Outlook και το Teams. Μπορούμε να συντονίζουμε αποτελεσματικά παραγγελίες τις αποθήκες μας, αλλά και μέσω του Excel μπορούμε να έχουμε ένα πολύ αναλυτικό cash flow και να προβλέπουμε μελλοντικές ανάγκες που έχουμε σε χρηματοοικονομικά στοιχεία. Για μια εταιρεία με χιλιάδες προϊόντα και μεγάλο δίκτυο συνεργατών, η ταχύτητα στην ανταλλαγή πληροφορίας και η άμεση πρόσβαση στα δεδομένα είναι κρίσιμη. Μέσω του Vodafone Business έχουμε μια αξιόπιστη και σταθερή υποδομή που μας επιτρέπει να λειτουργούμε χωρίς καθυστερήσεις και με μεγαλύτερη ευελιξία στην καθημερινότητά μας. Αξιοποιείτε και λύσεις IoT. Πώς συμβάλλουν αυτές στη λειτουργία σας? Σωστά, έχουμε την λύση IoT Fleet Control από το Vodafone Business, το οποίο μας δίνει μια πλήρη εικόνα του στόλου μεταφορών σε πραγματικό χρόνο. Μπορούμε να παρακολουθούμε καλύτερα τις διαδρομές, να οργανώνουμε αποτελεσματικά τις παραδόσεις και να έχουμε καλύτερο έλεγχο του λειτουργικού κόστους. Τελικά όλο αυτό μεταφράζεται σε μια αξιόπιστη εξυπηρέτηση και καλύτερη εμπειρία για τους συνεργάτες και τους πελάτες μας. Συχνά αναφέρεστε στη λέξη trust. Τι σημαίνει για εσάς? Για μας το κομμάτι του επιχειρήν εδράζεται στην εμπιστοσύνη. Στο τέλος, ένας άνθρωπος πουλάει σε έναν άλλον άνθρωπο. Προσπαθούμε καθημερινά να δημιουργούμε ένα ασφαλές και αξιόπιστο περιβάλλον για συνεργάτες και πελάτες, επενδύοντας στην ποιότητα, στην υποστήριξη και στην άμεση εξυπηρέτηση. Η συνέπεια και η εμπιστοσύνη είναι οι βασικές αξίες πάνω στις οποίες χτίστηκε η Άμυλα. Ποια είναι τα επόμενα βήματα για την εταιρεία? Στόχος μας είναι να συνεχίσουμε να επενδύουμε σε ανθρώπους, υποδομές και τεχνολογία. Αυτή τη στιγμή κατασκευάζουμε και την τρίτη ιδιόκτητη αποθήκη μας, για να μπορούμε να προσφέρουμε ακόμα καλύτερες υπηρεσίες και να ενισχύουμε περαιτέρω την παρουσία μας στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Σε μια αγορά με συνεχείς αλλαγές και αυξημένες απαιτήσεις, εταιρείες όπως η Άμυλα δείχνουν πως η εμπειρία, η οργάνωση και η αξιοποίηση της τεχνολογίας μπορούν να δημιουργήσουν ένα σύγχρονο και αξιόπιστο επιχειρηματικό μοντέλο. Κύριε Μουσταφέλου, σας ευχαριστούμε πολύ για την συζήτηση. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Αυτά για σήμερα από την ενότητα «Η επιχείρησή σου μπορεί» από το Vodafone Business. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερες τεχνολογικές λύσεις και καινοτομίες που βοηθούν τις επιχειρήσεις να εξελίσσονται, πάντα με την υποστήριξη του Vodafone Business.
επιχείρησή σου μπορεί από το Vodafone Business. Κάπου εδώ, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε και η σημερινή μας συνάντηση τηλεοπτική. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Πέμπτη. Να έχετε μία όμορφη εβδομάδα από το στούντιο εδώ του Business Plan. Σας καληνυχτίζω. Να είστε καλά. Γεια σας. Χορηγός εκπομπής. Σύνδεσμος Βιομηχανιών Στερεάς Ελλάδας. Πυλώνας ανάπτυξης για την περιφέρεια και τη χώρα.